Μες στην Ελλάδα αρχές του 16 πες μου που πας. Βλέπεις παντού καταστροφή όπου το βλέμμα γυρνάς. Θες να πας απλά μπροστά μα ντρέπεσαι και σταματάς. Γυρνάς πάλι πίσω ξανά κλείνεις το στόμα δεν μιλάς. Θες να πας απ' άλλο δρόμο μα στον ίδιο περπατάς. Τα ίδια πρόσωπα παντού τι θα γίνει με ρωτάς. Αβεβαιότητα ποιος ξέρει που τραβάει η ανθρωπότητα. Και εσύ να ασχολείσαι με ό,τι παίζεις στην TV. Ποιος θα βγει, ποιος θα φανεί και τι ρούχο θα φορεθεί. Να ακούς τον κάθε βλάκα, νομίζεις κάνει πλάκα. Μα μιλάει σοβαρά, μιλάει ειλικρινά. Φάνηκε 5 λεπτά και θέλει να ανέβει ψηλά. Να γίνει πρώτο θέμα στις ειδήσεις των 9. Πολιτική, υποσχέσεις από εδώ και από εκεί. Ψεύτικα όνειρα για μια ωραία νέα ζωή. Ενώ πεινάς και δεν έχεις αυτοκίνητο και σπίτι. Αναρωτιέσαι μήπως ήρθες τελικά από άλλο πλανήτη. Ώστε ξέρεις τι θέλεις, δεν έμαθες να βλέπεις. Ζεις στην πραγματικότητα, μάθε να το παλεύεις. Θα βάλεις αλυσίδα, θα βρεθεί και αφεντικό. Θα σου πετάει κάτι να φας και θα έχεις και κλούβι ζεστό σαν το σκυλί. Πάντα θα σε πιστός μια ζωή, μα κάποιος άλλος θα βρεθεί όταν θα έχεις πια κουραστεί. Λόγω ύπαρξης να βρεις τη θέση σου να βολευτεί. Ο κόσμος γύρω μας απλά προχωράει μπροστά. Εμείς επιμένοντας μένουμε στο χθες καθημερινά. Γιατί εδώ είχαμε πάντα μεγάλα ιδανικά. Μεγάλα ιδανικά, μα τα σύμβολα μικρά. Τώρα ξεχάσατε το νόημα που είχαν όλα αυτά. Σημαίες με σταυρούς να σε σταυρώνουνε σε αυτούς να σε κρεμάνε από το ταβάνι. Και ό,τι λένε αυτοί να ακούς, να υπακούς αυτούς που τρώνε την ψυχή σου κάθε μέρα. Τα όνειρά σου με μια κίνηση τεινάζουν στον αέρα. Πιο πέρα από τη λογική ψάξε να βρεις την αλήθεια. Μη δηλιάσεις από το φόβο της στιγμής.